Καλησπέρα παιδιά, την Πόνο και σήμερα παίζουμε στον AlphaSMP server επεισόδιο 3 και ναι, αλφα. Αφήσουμε μερικά πράγματα εδώ που πήρα πριν. Είναι τα sounds, νομίζω, γιατί άνοιξε craft table. Τέλος πάντων, τι θα κάνουμε σήμερα? Σκέφτομαι να φτιάξουμε το chest μας, που από ό,τι έχετε δει ήταν το εδώ. Άνοιξα λίγο για το Nether Portal και εδώ farms. Δεν ξέρω από πού να ανοίξουμε για το chest μου. Λέω από εδώ, αλλά ναι, από εδώ σκέφτομαι, ή από εδώ. Από εδώ παιδιά. Λοιπόν, προχωράει κι άλλο και θα ανοίγει κάπου εδώ, γιατί αλλιώς νομίζω βρίσκουμε στο... ναι, βασικά και δεν βρίσκουμε, θα ανοίγει εδώ. Ωραία. Να πρέπει να το ψηλώσουμε πολύ. Κάπως έτσι. Και μάλλον βγαίνουμε λίγο στην επιφάνεια. Τέλος πάντων, στην επιφάνεια. Λες και είμαστε νερό. Γιατί? Τέλος πάντων, δεν μπορούμε να το ψηλώσουμε άλλο. Τόσο. Το μεγαλώσουμε λίγο πάλι. Έτσι. Μεγαλώσουμε 2 blocks πλάγια. 2 είπα. Έτσι. Γιατί είναι... Οκ, θα το διορθώσουμε. Έλα. Να ξέρετε, δεν μετακόμισα ακόμα, γι' αυτό θα μάλλον τα μεταφέρω σήμερα σε αυτό το βίντεο με το chest μου ή off camera, γιατί θα φτιάξουμε το chest μου σήμερα. Έτσι. Ωραία μέχρι στιγμής. Θέλουμε λίγο... Έχω 2 τόρτσες, οκ. Αν φτάσουμε τα κόμπλα θα τα διορθώσω off camera, γιατί θα σας χάσω όλα τώρα. Ναι, συνεχίζουμε. Αλήθεια τώρα. Ωραία, το διορθώσαμε. Όχι, δεν το διορθώσαμε. Ωραία, το διορθώσαμε. Άρα αυτά ανοίξαμε πλάγια. Θα ανοίξουμε άλλα 2 από εδώ. Και μετά θα ανοίξουμε τα άλλα 2 μπροστά. Το server πιστεύω το καλύτερο chest μου το έχει ο The Last King με το
Μπερσετική, νομίζω έτσι λέγεται, ναι. Δεν ξέρω, τον μπερδεύω πάντα αυτό το όνομα. Και μπήκαν κι άλλα δύο... Όχι. Και μπήκε άλλο ένα άτομο, ο Ηλίας Γκζου, νομίζω, κάπως έτσι. Δεν το θυμάμαι πολύ καλά. Και πραγματικά μπήκε πριν. Μπήκε πρώτο στο σερβερ. Τελευταίο που το λένε. Και έχει τα περισσότερα death. Γιατί πάει η Nether και έχει πεθάνει πόσες φορές από τα Blaze. Και θα σκάσουμε μέχρι εδώ για λίγο και μετά πάνω. Οκ. Βάλουμε ένα torch εδώ. Δεν τα πάω να πάρω άλλα. Και πιστεύω είναι αρκετούτσικο πιστικά. Δεν ξέρω, άμα δεν μ' αρέσει πρέπει να το μεγαλώσω off camera ή όχι. Μεγαλώσω λίγο από εδώ. Θα φέρω το ότσις τώρα. Θα φέρω λίγο τα chest που έχω. Τα chest θα τα οργανώσω off camera, ναι. Τώρα απλά θα κάνουμε... Μπορεί να κάνω άλλο ένα βίντεο για που διοργανώνω το chest. Και... θα μπορώ να το μεγαλώσουμε, μπορώ να φέρουμε torches. Πρέπει να φτιάξουμε μερικά chest γιατί έχω 4 γεμάτα πάνω. Κάπου... οκ. Και θέλω κι άλλο ένα για να είναι 3 διπλά, κάπως έτσι. Οκ, ακριβώς. Και δεν έχουμε ξύλο που πάμε να πάρουμε. Και θα σπάσουμε πρώτα αυτό. Πολύ πράγμα, πραγματικά. Φάμε ένα κοτοπουλάκι. Και θα έρθουμε εδώ, θα... Δύο, 3. Οκ, ανοίγει. Δεν έχω άλλα, έτσι. Οκ, πρέπει να έχω πάνω στα chest μας που μιλάζουμε με τον Γιάννη. Να σημαίνουμε μαζί. Γιατί έφτιαξε αυτό το σπίτι, θα σας το δείξω λίγο. Ναι, και δεν άφησα πράγματα μέσα στο chest. Και πήγαινε, έχουμε τζάμπα. Γιατί να το κάνω αυτό. Οκ. Μπορώ να βάλουμε αυτά τα βέλη. Έχω dark oak και εδώ ένα stack. Οπότε δεν πειράζει, θα πάω να πάρω κι άλλα μετά. Θα φέρουμε όλα τα πράγματα τώρα. Απλά θα μεταφέρω σε off camera τα πράγματα που έχω στα chest μαζί με τον Γιάννη. Και τώρα απλά θα κάνω αυτό. Αυτά τα chest τα 3-4 όπως είναι. Θα μεταφέρω εδώ. Οκ. Γιατί πάλι βάζω το. Θα ζήσω μετά το VG. Οκ. Πάμε να φέρνουμε και τα άλλα. Θα φτιάξουμε και το δεύτερο chest τώρα.
βασικά εγώ θα τα βάλω για να μην σας τρώω χρόνο, το κόψω. Λοιπόν, θα λέμε σε λίγο. Και επιστρέψαμε λοιπόν, αφού φτιάξαμε το chest εδώ, όπως θα δείτε. Έχουμε 3 γεμάτα και 1,5. Λοιπόν, εδώ είναι οι farmers που κατά κάποιος τρόπο σκότωσαν τα κοτόπουλα. Είχα εκεί, ναι, εδώ είναι τα γουρούνια που λένε πάμε να τα σκοτώσουμε, γιατί αγόρασα eggs και θα τα βάλω μετά, οπότε δεν έχω πρόβλημα και πάμε να τα σκοτώσουμε. Άρα πάρουμε καλά levels, γιατί πέθανα. Κάρεσε ένα ζόμπι που δεν το είχα δει. Και αυτό το έχω βάλει για να θα δείτε τώρα γιατί το έχω βάλει. Γιατί έχω βρήκα ένα άλογο βασικά. Το μπογιτσί που σας είπα πριν. Και πάνω το φέρω γιατί τον είχα δέσει κάπου πριν. Ένα ζομπάκι, πέθανε. Νομίζω τα έχετε δει, εκτός από αυτό. Δεν spoiler ακόμα. Έλα ρε φίλε, το spoiler. Τέλος πάντων. Θα το δείτε. Μη spoilers, εντάξει. Δεν spoiler ακόμα. Πολύ. Πάμε αφήσουμε το... Βασικά θα πάμε το βιατσί. Να σας δείξω. Θα πάμε να το spoiler κατευθείαν. Λοιπόν, θα spoiler το σπίτι του Γιάννη που μένα μ' άρεσε πάρα πολύ. Okay. Και να το. Αυτός εδώ είναι ο Τάσος, το άλογο του Γιάννη, που θα δέσω εγώ τον μπογιατζή εδώ. Πάω να σας δείξω λίγο το σπίτι του. Λοιπόν, εδώ είναι ένα άδειο δωμάτιο. Πάνω είναι που κοιμάται και μερικά chest άδεια. Έχει μερικά εδώ, σαν τα δείτε με τους 3 stack iron. Εδώ μερικά άλλα πράγματα. Αυτό δεν του έχει δώσει όνομα ακόμα. Ένα κρεβάτι θα πρέπει να βάλω κι εγώ κάπου, αλλά δεν ξέρω πού. Εδώ μου είπε θα το φτιάξει chest room. Bone wheels, Dark Blanks. Μπορώ να τα κλέψω. Εννοώ να το δανειστώ. Πλάκα. Λοιπόν, ο Παγκίτων ξανέδεσε. Έλα. Πάμε μπογιτσί. Λοιπόν, αυτό δεν ξέρω τι είναι. Μπορώ να το διαλύσω μετά. Τι ακούστηκε έτσι? Κάτι ακούστηκε και δεν ξέρω τι. Πάμε να το αφήσουμε. Και νομίζω εδώ θα τελειώσουμε κάπου, γιατί δεν ξέρω πόσο ώρα είναι. Νομίζω ότι είναι πολύ. Λοιπόν, αυτό το βίντεο. Κάντε ένα like, ένα comment και ένα subscribe. Γεια σας.